τι επαύριον ο λίγον αργά μετέβημεν αμφότερη προς επίσκεψήν του, έβρωμεν αυτόν κείμενον εντός του σκοτεινού οικίσκου του, επιτετριμένης ψιάθου, το συμπαθητικόν εκείνο πρόσωπόν του κατέστη σχεδόν αγνώριστον, εωχρέ αυτού σάρκες εφαίνον το έτη μάλλον εξοδικίε και χαλαρέ, αγρία της κυθροπότης εδέσποζεν αυτού, γινωμένη έτη μάλλον επαισθητή, έντεκαν της προς τα δεξιά διαδρομής του στόματος και του εταίρου των μεγάλων αυτού οφθαλμών. Η χείρ και το σκέλος αυτού το δεξιόν κατέστησαν δυσκίνητα, ως είπεν ο ιατρός. Μετά την σημερινήν όμως εξέτασιν, επίθετο ότι το κακόν θα παρέλθει ταύτην την φοράν, τόσον βελτιωμένην έβρισκε την κατάσταση του νοσούντος. Ο δύστηνος Σελίμ, ότε με είδε ενώπιόν του, εδοκίμασε να μηδιάσει το αλυσμόνι των εκείνων μελαγχολικών μηδίαμά του. Το σώμα μου ανετριχίασε, τόσο αποτροπαίως αγρία απέβη η όψης του, ως εκ της νοσηράς αλλοιώσεως των χαρακτηριστικών του. Δάκρυα ανέβησαν εις τους οφθαλμούς μου, και ότε ο Σελίμ τα παρετήρησεν, ήρχισε να κλαίει ως παιδίον, κρύψα στο πρόσωπον εντός της χειρός του. Εκάθισα παραυτό, έλαβον τη χείρα του εντός της ειδικής μου, και τι έχεις το είπον, αγαπητέ μου φίλε, περαστικά θα τα κάμει ο Θεός. Ο Σελίμ μέχρι τη στιγμής εκείνης δεν επρόφερε λέξην, εραγίστη δε τώρα η καρδία μου, ότε ήκουσα την ισχνήν άλλωστε και κλαθμυράν φωνήν του, ακουωμένην ούτω ως να εξήρχε το εκτάφου τεινός κειμένου υπό την ψίαθόν του. «Δόξα τω Θεώ», είπεν ο δυστυχής στένον, «με βλέπεις τι έχω». «Δεν είναι τίποτε», το είπον. «Ο δόκτωρ Εφέντης με διαβεβαιώνει ότι το κακόν επέρασε πλέον και θα γίνεις καλά με το λίγον. Αλλά πώς σου ήλθε λοιπόν τη αυτή συμφορά, πώς έβλαψες τον εαυτό σου, τόση πάλιν χαρά στα χαμένα γίνεται. Ο γιατρός με λέγει πως το έπαθες από τη χαρά σου». «Μη το λέγεις αυτό», εκλαθμύρισεν ο νοσόν με αποδοκιμαστικήν χειρονομίαν. «Άμποτε να είτο χαρά, εμένα με έγραψεν ο Θεός να αποθάνω από την λύπην μου. Αλήθεια κι εγώ ενόμισα πως θα χαρώ, μα δεν γίνεται». Και συγκεντρώσας τας ασθενείς αυτού δυνάμεις, εξικολούθησεν ο Τούρκος λαλών με την κλαθμυρός εκλείπουσαν φωνήν του, με το αλγινός μελαγχολικόν αυτού βλέμμα προσιλωμένον επί των οφθαλμών μου. «Ο πατέρας μου και η μητέρα μου ήσαν Ισλάμ, εγώ και όλοι ως μανλίδες κτήμα του Σουλτάνου. Το αίμα καμιά φορά νερό γίνεται. Πώς να αρνηθώ το αίμα μου, να προδώσω τον αφέντη μου, να πάγω με τους Ρούσους. Αυτή η φοβερή ιδέα με βασάνιζε μια νύχτα, όλη νύχτα, μια νύχτα, όλη νύχτα επάλευε ο νους με την καρδιά μου, επάνω στα ξημερώματα, από τη λύπη μου, από τη συλλογή μου, μα αποφάνηκε». Τα βλέμματα του ιατρού εκπεπληγμένα συνηντήθησαν μετά των ειδικών μου, ουχή των εκπεπληγμένου. Ότε ο Σελίμ ανέκτησε δυνάμεις, αλλά τι ανάγκη λοιπόν ευλογημένε, το είπον, τι ανάγκη να συλλογίζεσαι τόσον, δεν έβλεπες τη δουλειά σου. «Οι Ρούσοι ήλθαν πάλιν εις την Βουλγαρίαν», είπε εκείνος φιλοτίμος, «δεν το έμαθες ακόμη?» «Ω τους ψεύτας, τους κακούργους», ανεφώνησα τότε, «ο λίγον έλειψε να καταστρέψουν την ζωήν ενός ανθρώπου. Δεν σε υπεσχέθην εγώ να σε φέρω τας μόνας αληθινάς ειδήσεις. Μάθε λοιπόν από εμένα, φίλε μου, ότι ούτε ήλθε ούτε θα ξαναέλθει Ρώσος εις την χώραν του Σουλτάνου». «Αν αγαπάς τον Θεό σου», ανεφώνησε έξαλλος πλην οδυνηρός ο Τούρκος. «Αλήθεια, δεν ήλθαν, έλα να σε φιλήσω». Οι οφθαλμοί του ίστραψαν απεσίως. «Αν αγαπάς τον Θεό σου, δεν θα έλθουν πλέον». Ο ιατρός παρεμβάς έφνης μεταξύ ημών με απόθυσεν αποτόμως από τις κλίνεις του νοσούντος. Αποταθείς δε προς αυτόν σοβαρός. «Φίλε μου», το είπον, «έχεις ανάγκη ησυχίας. Άφησε τους Ρώσους να κουρεύονται και κοίταξε την υγεία σου». Ασυνάρτη τίτινες λέξεις του Σελίμ έφτασαν μέχρι Σιμών. Την επιφώνησιν «Αλλάχ, Αλλάχ» την ήκουσα διακεκριμένος. Ότε ο ιατρός ηγέρθη
από τη στρωμής του νοσούντος και με ητένισεν, είχε το πρόσωπον λευκόν ως πανίον και τους οφθαλμούς διεσταλμένους εκ φρίκης. Πάγει, εψέλισε με τρέμοντα χείλη, τον εσκότωσεν η χαρά του. Δευτέρα προσβολή της νόσου έφηκε πέρας εις τας βασάνους του γυρεού στρατιώτου και ο Τούρκος έμεινε Τούρκος.